Γεια σε όλους, Γιώργος εδώ και Ερμής από το Positive School. Στο σημερινό βίντεο ταξιδεύουμε στο Καρπενήσι για 2 μέρες και σας παίρνουμε μαζί μας για να σας δείξουμε ταξιδιωτικές ιδέες όπου μπορούμε να περάσουμε πάρα πολύ όμορφα και να πάρουμε μαζί μας και το σκυλάκι μας. Το δωμάτιο Πατρικό με 9,9 στα 10 βαθμολογία στο Booking, με την οποία συμφωνώ απόλυτα, διαθέτει τα πάντα και άφθονες προμήθειες για πρωινό μέσα στο δωμάτιο. Το οποίο αυτό είναι κάτι που βοηθάει πάρα πολύ, ειδικά αν ταξιδεύετε μαζί με το σκυλάκι σας. Φτάσαμε λοιπόν στο κατάλημά μας και ανεβήκαμε μια ωραία εσωτερική σκάλα για να φτάσουμε στη Σοφίτα όπου ήταν και το δωμάτιό μας. Καλώς ήρθαμε, Ερμή, στο Καρπενήσι. Πρώτη φορά στο Καρπενήσι. Μαζί με τον Ερμή. Φτάσαμε αργά τη νύχτα, οπότε ίσα ίσα βολέψαμε τα πράγματά μας και πέσαμε για ύπνο για να είμαστε ξεκούραστοι για την επόμενη ημέρα. Την επόμενη μέρα το πρωί, το πρώτο πράγμα που ήθελα να κάνω ήταν να βγω στο μπαλκόνι της Σοφίτας μας και να απολαύσω τη θέα του χωριού στο οποίο μέναμε. 7 μόλις χιλιόμετρα από το Καρπενήσι, μέσα στην καρδιά της ευρυτανικής φύσης, βρίσκεται το γραφικό χωριό Άγιος Νικόλαος ή αλλιώς Λάσπη, όπως το αποκαλούν οι ντόπιοι. Στην κορυφή του χωριού βρίσκονται τα ενοικιαζόμενα αυτόνομα διαμερίσματα Πατρικό, όπου μέναμε και εμείς, με φόντο το επιβλητικό Βελούχι στα 2.315 μέτρα υψόμετρο. Αφού απολαύσαμε πραγματικά αυτή την παραδεισένια θέα, βγήκαμε για την καθιερωμένη πρωινή βόλτα του Ερμή. Ο εξωτερικός χώρος του καταλήμματος επίσης πολύ όμορφος και προσεγμένος και με πολύ άπλα, κάτι το οποίο βοήθησε πάρα πολύ εμάς που ταξιδεύαμε με σκύλο. Εδώ σας δείχνω και το εσωτερικό της Σοφίτας όπου μέναμε, η οποία πραγματικά ήταν πάρα πολύ ευρύχωρη, καθαρό δωμάτιο, προσεγμένο και μπορώ να πω ότι είναι ίσως από τα καλύτερα δωμάτια, αν όχι το καλύτερο που έχουμε μείνει μαζί με τον Ερμή, αλλά και γενικά. Και μας κόστισε 80 ευρώ το βράδυ, δηλαδή για 2 βράδια 160 ευρώ. Θα λίγο προσοχή μόνο το κεφάλι μας, θα μην χτυπήσουμε γιατί είναι χαμηλό. Λόγω του ότι είναι Σοφίτα. Κοιτάξτε εδώ παραθυράκι ανοίγεις. Στέκεται και λίγο να το βάλεις έτσι και να σταθεί ανοιχτό. Έτσι. Ωραία. Και ασφαλίζει. Και το άλλο το παραθυράκι το οποίο πραγματικά εδώ βγάζεις και το κεφάλι σου απ' έξω. Και εδώ. Α. Παίρνεις καθαρό αέρα. Έτσι χωριάτικο. Τέλειο. Όπως ανέφερα, πάρα πολλές προμήθειες για το πρωινό μέσα στο δωμάτιο, όπως βλέπετε και εσείς εδώ. Οπότε φτιάξαμε το καφεδάκι μας και κάτσαμε να τσιμπήσουμε κάτι πριν βγούμε για την πρώτη μας βόλτα στο Καρπενήσι. Εντάξει, φυσικά δεν φάγαμε όλα αυτά που βλέπετε στο τραπέζι. Λοιπόν, εδώ πρωινό, παίρνουμε στο δωμάτιο. Βλέπετε εδώ τυράκια και μάλιστα έχει και αυτά εδώ τα συλλεκτικά τυράκια που είναι για τα 100 χρόνια της Disney. Εδώ Goofy, Donald, Mickey, τα καφεδάκια μας εδώ, έχει εδώ μερέντες φυσικά, τα πάντα, μελάκια, βουτυράκια, κρουασανάκια, κέικ, γαλοπούλα τυρί, γαλατάκι, φρυγανιές και έχει και χυμό στο ψυγείο. Παιδιά τέλεια, εδώ το σαντουιτσάκι μου που ήδη το έχω κατασπαράξει, ωραίο ψωμάκι, πολύ ωραίο ψωμάκι, έτσι το ψήσαμε κιόλας γιατί έχει και φρυγανιέρα. Όπως βλέπετε εδώ, απέναντι να δείξω. Καφετιέρα, παιδιά τα πάντα. Με τον Ερμάκο εδώ δεν χρειάζεται να βγούμε καν από την άνεση του δωματίου μας και τα έχουμε όλα εδώ πέρα. Αφού τσιμπήσαμε κάτι ελαφρύ όπως είδατε και εμείς αλλά και ο Ερμής φυσικά, δεν το ξεχάσαμε, ξεκινήσαμε για την πρώτη μας εξόρμηση. Όπου κατευθυνόμασταν προς τη Μονή Προυσιώτισσας. Διασχίζοντας λοιπόν αυτό το δρόμο την Εθνική Οδό Καρπενησίου Προυσού, αυτό που μας έκανε εντύπωση είναι ότι σε κάθε στροφή σχεδόν έβλεπες και ένα καινούριο αξιοθέατο. Όπως αυτό το παραμυθένιο πάρκο, το River Art, το οποίο είναι κατασκευασμένο μέσα στο δάσος από υλικά της γης και σου κεντρίζει το βλέμμα το μεγάλο ξυλόσπιτο το οποίο διαθέτει καφέ, εστιατόριο με ιδιαίτερες συνταγές αλλά και εργαστήρι με έργα τέχνης. Στη συνέχεια, έχοντας τον Καρπενησιώτη ποταμό στο αριστερό μας χέρι, περνάμε από αυτό το πολύ όμορφο και ιδιαίτερο σημείο, τη θέση κλειδί όπως το ονομάζουν. Αυτό γιατί ο ποταμός όπως βλέπετε σε αυτό το σημείο περνάει ανάμεσα από 2 τεράστιους βράχους, οπότε αναγκαστικά για να μπορέσει να συνεχιστεί ο δρόμος θα έπρεπε να σκαφτεί ο ένας από τους 2 βράχους όπως βλέπετε, το οποίο δημιουργεί ένα μοναδικό θέαμα που σου προκαλεί πραγματικά αδέως.
Επόμενη στάση και λίγο πριν φτάσουμε στη μονή προσιώτισσας, η θέση Διπόταμα, με δύο μεγαλειώδη και πολύ εντυπωσιακά γεφύρια. Εδώ, όπως βλέπετε, δεν χάσαμε την ευκαιρία να κατέβουμε και από το αυτοκίνητο, ώστε να τρέξει λίγο ο Ερμής, να ξεμουδιάσουμε και γενικά να απολαύσουμε λίγο τη φύση. Στη θέση Διπόταμα, λοιπόν, όπως λέει και η λέξη, ουσιαστικά ενώνονται δύο ποταμοί, ο Καρπενησιώτης και ο Κρικελοπόταμος, ώστε να δημιουργήσουν τον Τρικεριώτη ποταμό, ο οποίος είναι το μεγαλύτερο ποτάμι της Ευρυτανίας. Το χειμώνα που φουσκώνουν τα νερά, ο Τρικεριώτης αποτελεί αγαπημένο προορισμό για ράφτινγκ, ενώ πλαισιώνεται από ένα φυσικό περιβάλλον απαράμιλης φυσικής ομορφιάς. Μονή Προσιώτισσας, λοιπόν. Ιερά Μονή Παναγίας Προσιώτισσας. Πολλοί την ονομάζουν σπίτι της Παναγιάς της Κυράς της Ρούμελης, καθώς σύμφωνα με την παράδοση, το μοναστήρι στο χωριό Προυσός της Ευρυτανίας χτίστηκε στο σημείο το οποίο επέλεξε κατά θαυματουργό τρόπο η Υπεραγία Θεοτόκος. Η Ιερά Μονή χτίστηκε το 829 μετά Χριστόν και απέχει 35 χιλιόμετρα από το Καρπενήσι. Στο μοναστήρι υπάρχει και η ιερή εικόνα της Παναγίας της Προυσιώτισσας, η οποία θεωρείται θαυματουργή και για το λόγο αυτό προσελκύει πλήθος πιστών από την Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό. Και η ιστορία λέει ότι το ασημένιο κάλυμα της εικόνας το δόρισε ο οπλαρχηγός του αγώνα Γεώργιος Καραϊσκάκης για να θεραπευτεί από μια ασθένεια. Εμείς με τον Ερμή δεν καταφέραμε να μπούμε ούτε στον προαύλιο χώρο της Μονής, καθώς απαγορευόντουσαν τα οικόστα ζώα, οπότε αρκεστήκαμε στο να τραβήξουμε κάποια πλάνα από μακριά και να συνεχίσουμε την εκδρομή μας. Αυτά από εμάς για το σημερινό βίντεο, θα ακολουθήσει και δεύτερο βίντεο ταξιδιωτικό σε αυτή την περιοχή, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Αν σας άρεσε το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι για να μας βοηθήσετε πάρα πολύ να συνεχίσουμε και εσείς να μην χάσετε φυσικά τίποτα από τη συνέχεια. Γεια σε όλους, να είστε όλοι καλά!